Γεια σας παιδιά, σε ένα καινούριο βίντεο και σήμερα θα πάμε μέσα στο anniversary του stereotypical hobby. Wow, αυτό είναι δύσκολο να πω. Εντάξει, οπότε μόνο γιατί είναι το anniversary του, εγώ έχω ένα noob skin. Οπότε εγώ θα είμαι το skin ένα noob. Μόνο γιατί είναι το anniversary, εντάξει. Οπότε θα πάω στο παιχνίδι και μετά θα πάω στο παιχνίδι και μετά θα σου δείξω. Εντάξει, εγώ δεν θέλω εσείς εδώ να βλέπετε τίποτα. Γι' αυτό, γιατί εγώ δεν θέλω να σας δείξω τι παιχνίδια παίζω. Και είμαστε μέσα. Εντάξει, να δω κάτι. Ναι, είμαστε στο σωστό. Εντάξει, ελπίζω ότι δεν αναπνέω. Τώρα θα κάνω skip. Εντάξει. Τώρα εγώ δεν έχω παίξει ούτε καν το κανονικό παιχνίδι. Αλλά είναι όχι, όχι, το anniversary δεν είναι εδώ. Όχι. Η αλήθεια, the Argent 2. Όχι. The James ending. Oh my god. Δεν πειράζει. Απλά θα παίξουμε το παιχνίδι. Θα κάνουμε ένα join lobby. Όχι, θα φτιάξουμε δικό μας και θα ξεκινήσουμε. Αλλά και δεν πειράζει. Γιατί ενώ εγώ έχω αγοράσει και ένα helper. Ένα helper plushie. Hello and welcome to Roblox Hobby. Your goal is just to get to the end. Simple enough for you, right? Make sure you stay on course. No. Εντάξει, δεν με νοιάζει. Κοίτα, έχω plushie. Τώρα εγώ ήδη έχω κερδίσει το παιχνίδι μια φορά, οπότε τώρα προσπαθώ να πάρω κάποια endings. Αλλά δεν πειράζει. Μόνο για εσάς εγώ και θα κερδίσω το παιχνίδι χωρίς να κάνω καθόλου από αυτά. Και μόνο για κανένα λόγο θα κάνω και κάποιο fair pose. Και όταν εννοώ αυτό, εννοώ σαν τώρα. Όπως βλέπεις εγώ έκανα... Άξε κάτι. Δεν νομίζω. Μπορούμε απλά να συνεχίσουμε. Εγώ για αλήθεια δεν θυμάμαι πολύ καλά το παιχνίδι. Εντάξει. Μπορεί όταν κάνω και edit αυτό το βίντεο, γιατί εγώ είμαι μόνος μου. Όταν κάνω edit να κάνω πλάκα για πράγματα που εγώ και έχω πολλά πράγματα να κάνω edit. Και δεν μου παίρνει πολύ ώρα, οπότε... Να. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά σε αυτό το hobby, wow. Αμένα, για να θυμάστε, κάντε subscribe και like. Εγώ χρησιμοποιώ το κλειδό και εγώ για κάποιον λόγο δεν μπορώ να βρω... Α,
Και εγώ δεν μπορώ να βρω. Τώρα είναι τρομακτικό. Το μόνο πρόβλημα, το περισσότερο που μπορώ να δω είναι το κόκκινο, γιατί φωτίζει και είναι σε κάθε πίστα. Βρήκα τον Κέισο εκεί. Τρελό. Πού να τρέξω? Όχι. Δεν μου αρέσει αυτή η μουσική καθόλου. Oh my god. Και νομίζω ότι ήδη το έχω πει, αλλά... Α, ναι, ήδη το έχω πει. Πήγα να σε πω. Να κάνετε subscribe και like, αλλά ήδη το έχω πει αυτό. Συγγνώμη, εγώ απλά ξεχνάω πράγματα εύκολα. Εγώ χρησιμοποιώ κλειδαίο που σημαίνει όχι animations στο editing, οπότε... Γιατί σταμάτησε? Κόλλησε το παιχνίδι μου. Περίμενε, όχι, δεν κόλλησε. Εγώ ελπίζω ότι editing Nick, ο Νικόλ που κάνει edit, δεν ξεχάσει να βάλει πράγματα που χρειαζόμαστε. Και εγώ έμαθα, και εγώ έχω, και για να ξέρετε, άμα νοιάζει καλύτερη οθόνη από όλες τις άλλες είναι γιατί εγώ χρησιμοποιώ το OBS. Ενώ ευτυχώς μπορούμε να βρούμε τον Κέισο. Αου. Αου. Τι πηγαίνω στην μπάλα που με χτυπάει? Ναι, first person είναι καλύτερο. Αου, όχι. Ευτυχώς τώρα μπορώ να έχω βίντεο όσο μεγάλο θέλω με το OBS. Και άμα έχετε recommended έναν άλλο editing software, τότε να μου πείτε. Τώρα για να μην είναι πολύ μεγάλο θα το κάνω. Τι στο καλό ήταν αυτό? Εντάξει, εγώ θα κάνω skip forward λίγο για εσάς μόνο. Εντάξει, οπότε εγώ πήγα λίγο μπροστά. Και αυτό ακόμα με τρομάζει. Αλλά και είσαστε τυχεροί που εγώ δεν σας δίνω brain rot σαν κάποιοι YouTubers. Εντάξει, αλλά απλά να συνεχίσουμε. Wow, είναι πάρα πολύ σκοτεινό εδώ. Στο καλό. Αυτό είναι πάρα πολύ τρομακτικό. Για να... Wow, συγγνώμη που έκοψα το κομμάτι που πήγα να μιλήσω. Είδα πόσο κόκκινο είναι αυτό το μέρος.
Εντάξει, μουσική. Δεν μου αρέσει. Καθόλου, μα καθόλου. Οπότε εγώ ελπίζω ότι θα το τελειώσω γρήγορα. Για να σταματήσω να το ακούω, γιατί αυτό είναι γάλια τελείως. Και εγώ ελπίζω ότι δεν είναι copyright. Γιατί άμα είναι, καλό είμαι, τότε εγώ το περισσότερο απλά να πάρω μόνο 2. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Χρειαζόμουν και να πάω first person. Επιτέλους. Λέγεται stereotypical hobby. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι stereotypical. Αυτό είναι horror. Όχι stereotypical. Oh my god. Oh my god. Όλα εντάξει. Ελπίζω ότι είναι εντάξει όλα. Α, περίμενε, όλα είναι εντάξει ξανά. Έχει χάσει το μυαλό του ο Helper. Και νιώθω καλύτερα. Α, περίμενε. Δεν ξέρω τι λέει τώρα ο Helper. Φαίνεται στο επόμενο θα... Στην. Εντάξει, δεν ξέρω καθόλου τι λέει ο Helper. Θέλω να πάω άλλο, αλλά χρειάζομαι να πάω κι άλλο. Απλά εμένα υπάρχει ένα. Oh my god. Oh my god. You made it. Now you will pay. Τι έγινε? Κάτι έγινε. Α, όλο ήταν μέσα στο VR. Τέλεια. Πού είναι? Oh my god. Oh my god. Πώς... Τι παιχνίδι ήταν αυτό, δεν ξέρω. Αλλά άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κοιτάστε αριστερά για το καλύτερο βίντεο που έχω φτιάξει, που δεν ξέρω πώς είναι έτσι, ή κοίτα στο άλλο, που είναι το πιο καινούριο που εγώ έχω φτιάξει. Οπότε θα σας το στο επόμενο. Γεια!